Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα ενέσιμα φάρμακα για την παχυσαρκία έχουν αλλάξει όλο το τοπίο της διαχείρισης του βάρους. Για πρώτη φορά, άνθρωποι που για χρόνια δυσκολεύονταν με τον έλεγχο της πείνας, του φαγητού και των κιλών τους, έχουν την αίσθηση ότι επιτέλους κάτι δουλεύει. Παρά την αποτελεσματικότητά τους, ωστόσο, δεν είναι μαγικά. Είναι εργαλεία. Πολύ ισχυρά εργαλεία, αλλά παραμένουν μόνον αυτό. Βοηθήματα που μας δίνουν μια ευκαιρία να αλλάξουμε συνήθειες και να βελτιώσουμε το βάρος μας. Και εδώ είναι που τα λάθη αρχίζουν και γι' αυτό η διακοπή τους συνεπάγεται συχνά και ολική επαναπρόληψη του βάρους. Όχι επειδή δεν προσπαθούμε, αλλά επειδή η προσδοκία, η πίεση για γρήγορη αλλαγή και η ελάχιστη ενημέρωση οδηγούν συχνά σε παρερμηνίες. Παρακάτω, τα συχνότερα λάθη στη χρήση των GLP-1 και γιατί είναι κρίσιμο να τα αποφύγουμε. 1. Ανεβάζουμε τη δόση πολύ γρήγορα. Βλέπουμε συχνά ανθρώπους να ανεβάζουν πολύ γρήγορα τη δόση βάσει των γενικών οδηγιών και όχι βάσει των δικών τους αναγκών. Πάντα κρατάμε κατά νου ότι ο μέσος όρος στην απώλεια βάρους είναι στατιστική και όχι εξατομικευμένη προσέγγιση. Η σταδιακή και αργή αύξηση της δόσης θα βοηθήσει μακροχρόνια σε καλύτερη ευαισθησία στο φάρμακο. Πάντα λαμβάνουμε υπόψη τα εξής στοιχεία προτού αυξήσουμε τη δόση. Εβδομαδιαία απώλεια βάρους και διακυμάνσεις στο ρυθμό, πώς αισθάνεται ο λήπτης του φαρμάκου, αν καταφέρει να τρώει επαρκώς, αν έχει παρενέργειες, αν έχει ενέργεια γενικά. Υπάρχουν άνθρωποι που ανταποκρίνονται εξαιρετικά σε χαμηλές δόσεις για μήνες ή και σε δόσεις χαμηλότερες από την ενδεδειγμένη δόση έναρξης. Κι όμως, πολλές φορές αυξάνουν τη δόση επειδή έτσι λένε οι οδηγίες. Αυτό συχνά οδηγεί σε πεπτικές διαταραχές, υπερβολική ανορεξία, δυσκολία πρόσληψης πρωτεΐνης, πρόωρη αντίσταση στο φάρμακο. Το σωστό είναι η δόση να ανεβαίνει μόνο όταν η απώλεια βάρους σταθεροποιείται και όχι επειδή πέρασε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. 2. Χάνουμε πολύ μυϊκό ιστό. Ίσως το πιο σοβαρό και ευτυχώς αναγνωρισμένο πρόβλημα των ενέσιμων φαρμάκων για την παχυσαρκία είναι η απώλεια της μυϊκής μάζας. Αυτό που χρησιμοποιούν και οι πολέμοι αυτής της κατηγορίας φαρμάκων και ως νούμερο ένα επιχείρημα κατά της χρήσης τους. Η πραγματικότητα είναι η εξής. Τα ενέσιμα για την παχυσαρκία μειώνουν την αίσθηση της πείνας και κατά συνέπεια την πρόσληψη της τροφής. Άρα και τις θερμίδες και τα θρεπτικά συστατικά που λαμβάνουμε. Αν δεν δώσουμε προτεραιότητα στην πρωτεΐνη και δεν εντάξουμε συστηματική μυϊκή ενδυνάμωση στην καθημερινότητά μας, είναι πολύ λογικό η γρήγορη απώλεια βάρους να έχει ως συνέπεια και σημαντική απώλεια μυϊκού ιστού. Αυτό στο μέλλον θα έχει ως συνέπεια να είναι πιο αργός ο μεταβολισμός στη φάση της συντήρησης και να είναι ευκολότερο να ξαναπάρουμε τα κιλά που χάσαμε. Αντιθέτως, όταν η χρήση αυτών των φαρμάκων γίνεται στη σωστή δοσολογία με επαρκή πρόσληψη πρωτεΐνης και ενδυνάμωση, το σώμα θα προστατεύσει το μυϊκό ιστό ενώ χάνει λίπος. 3. Παίρνουμε την αγωγή χωρίς επαρκή ιατρική παρακολούθηση. Τα ενέσιμα δεν είναι συμπληρώματα διατροφής ούτε υποκατάστατα γευμάτων. Είναι φάρμακα που χρήζουν ιατρικής και διατροφικής παρακολούθησης. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να παρακολουθούνται όχι μόνο η απώλεια βάρους, αλλά και οι παρενέργειες. Δεν είναι βιταμίνες, είναι φάρμακα. Κι όμως πολλοί το ξεκινούν χωρίς επαρκή έλεγχο ή χωρίς εξατομικευμένη παρακολούθηση. Κάθε άνθρωπος έχει διαφορετικό ιατρικό υπόβαθρο, διαφορετική μεταβολική κατάσταση και διαφορετικές ανάγκες. Αυτό απαιτεί επαγγελματική καθοδήγηση, όχι οδηγίες από φίλους ή τα βιντεάκια στα social media. 4. Δεν κάνουμε σωστή διακοπή του φαρμάκου. Όπως η γρήγορη αύξηση δόσης δημιουργεί προβλήματα, το ίδιο ισχύει και για τη διακοπή. Πολλοί σταματούν την αγωγή απότομα είτε γιατί έφτασαν στο επιθυμητό βάρος, είτε γιατί είχαν παρενέργειες, είτε λόγω κόστους. Το αποτέλεσμα? Μια ξαφνική επιστροφή της όρεξης, σχεδόν πάντα πολύ πιο έντονη από πριν, που οδηγεί σε μεγάλο ποσοστό επαναπρόληψης βάρους. Μάλιστα, σε αντίθεση με το βάρος που χάθηκε, το βάρος που επιστρέφει είναι πιο πολύ λίπος. Αυτό που γνωρίζουμε και ως φαινόμενο γιογιό, που σημαίνει ότι όταν χάνουμε μυϊκό ιστό και λίπος, ενώ όταν παίρνουμε λίπος και λίγο μυϊκό ιστό.
Η σταδιακή μείωση λειτουργεί σαν μαλακή προσγείωση. Επιτρέπει στο σώμα να προσαρμοστεί, μειώνει τις πιθανότητες υπερφανικών επεισοδίων, δίνει χρόνο να εδραιωθούν οι καινούργιες συνήθειες, βοηθά να εντοπίσουμε αν χρειαζόμαστε πραγματικά συντήρηση σε χαμηλότερη δόση. Δεν σταματάμε το φάρμακο επειδή τέλειωσε η θεραπεία. Το σταματάμε σταδιακά παρατηρώντας το σώμα μας. Τα δε πρωτόκολλα της διακοπής είναι πολλά και κάθε φορά αξιολογούνται αναπερίσταση. Άλλοι θα συνεχίσουν μια μικρή δόση συντήρησης για μήνες, άλλοι την ίδια δόση σε πιο αραιά διαστήματα, ενώ σε πολλές περιπτώσεις μπορεί η δόση να είναι και μακροχρόνια, πιο μικρή και πιο αραιά. 5. Βλέπουμε τα φάρμακα ως λύση και όχι ως το παράθυρο ευκαιρίας που πραγματικά είναι. Το πιο κοινό λάθος είναι ότι αντιμετωπίζουμε τα φάρμακα αυτά ως το φάρμακο που αδυνατίζει. Η μείωση της πείνας κάνει το φάρμακο να μοιάζει με αυτόνομη λύση και συχνά οι άνθρωποι χάνουν κιλά χωρίς να αλλάξουν τίποτα στις συνήθειές τους. Όμως αυτή η σιωπηλή υπόσχεση είναι παγίδα. Το φάρμακο δεν εκπαιδεύει το σώμα μας να τρώει καλύτερα. Δεν μας μαθαίνει να διαχειριζόμαστε το άγχος, την υπερφαγία, τον ύπνο ή το περιβάλλον τροφής μας. Απλώς μας δίνει ένα διάστημα που ο θόρυβος, αυτό που λέμε food noise, είναι πιο ήπιο ώστε να μπορούμε εμείς να χτίσουμε συνήθειες που θα μείνουν όταν διακοπεί η θεραπεία. Άρα εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Να δούμε το διάστημα της λήψης του φαρμάκου ως μια ευκαιρία να βελτιώσουμε τις διατροφικές μας συνήθειες. Δηλαδή, να μάθουμε να ξεχωρίζουμε την πείνα από την επιθυμία. 2. Να οργανώσουμε την κουζίνα, τα ψώνια και το μαγείρεμά μας. 3. Να χειριζόμαστε το άγχος που οδηγεί στη συναισθηματική κατανάλωση τροφής. Το φάρμακο δεν μπορεί να διορθώσει τον τρόπο ζωής μας. Μπορεί όμως να κάνει απείρως πιο εύκολο το να τον αλλάξουμε εμείς. Όταν δούμε το φάρμακο ως εργαλείο και όχι ως λύση, η επιτυχία δεν είναι μόνο πιθανότερη, είναι σχεδόν εγγυημένη. Στο ιατρείο μου χρησιμοποιούμε τα ενέσιμα φάρμακα για την παχυσαρκία εδώ και αρκετά χρόνια για να βοηθήσουμε ανθρώπους που δυσκολεύονται πραγματικά στην απώλεια βάρους. Στο ιατρείο συνδυάζεται η γνώση του γιατρού και των διατροφολόγων έτσι ώστε να υπάρχει η σωστή παρακολούθηση και η σωστή διατροφολογική καθοδήγηση έτσι ώστε να έχουμε τα μέγιστα αποτελέσματα στο γρηγορότερο χρόνο και με το μικρότερο κίνδυνο. Έχω την τιμή να διευθύνω ένα ιατρείο που χρησιμοποίησε από τα πρώτα στην Ελλάδα ενέσιμα φάρμακα για αντιμετώπιση της παχυσαρκίας και του αυξημένου βάρους με εξαιρετικά αποτελέσματα. Θα ήταν μεγάλη τιμή και χαρά για εμάς να προσφέρουμε τη βοήθειά μας και σε εσάς. Καλέστε τώρα στο 210 26 28 639 για περισσότερες πληροφορίες. Σας ευχαριστώ πολύ.